Τώρα πάμε στην κλίμακα του πλαγιού Δευτέρου. Ο πλάγιος του Δευτέρου έχει βάση το πα. Η δε κλίμαξ αποτελείται από δύο όμοια τετράχορδα. Το ένα είναι πα, βου, γα, δι, το ένα τετράχορδο, και το δεύτερο είναι και, ζω, νι, πα. Όπως οδεύει το πρώτο, οδεύει και το δεύτερο. Δηλαδή, θα πω τώρα τα διαστήματα. Πα, βου, 6, βου, γα, 20, γα, δι, 4. Δι και είναι τόνος διαζευκτικός, 12. Αρχίζουμε τώρα το δεύτερο τετράχορδο από το και. Και, ζω, 6, όπως και το παβού. Ζωνί, 20, όπως και το βουγά. Νι, πα, 4, όπως και το γαδί. Λοιπόν, επαναλαμβάνω πάλι τα διαστήματα. Παβού 6, βουγά 20, γαδί 4, δικέ 12, και ζω 6, ζω νι 20, νιπά 4. Δηλαδή είναι πολύ πλησίον το νιπά και το γαδί. Όταν θέλουμε να ξεπεράσουμε το άνω πα και να ανέβουμε έως το πάνω δι, έως το πάνω και, τα διαστήματα συνεχίζουν. Παβού 12. Γιατί? Διότι το άνω πα, όταν θέλουμε να ξεπεράσουμε την κλίμακα του πα και να ανέβουμε πιο ψηλά, το κάνουμε δι και θα πούμε δι και γίνεται τόνος, και είναι όμως το και είναι η φωνή του βου, και βουγα 6, γαδί 20, αλλά με την ονομασία όμως δι και ζω νι πα, όπως οδεύει και από τη βάση του και ζω νι πα. Είναι ακριβώς τα ίδια διαστήματα. Δηλαδή 12, 6, 20, 4. Και όταν θέλουμε να κατέβουμε κάτω από το πα, πα, νι, ζω και δι, στο κάτω δι του πλαγίου Δευτέρου. Πα, νι, 12, νι, ζω 4, ζω και 20 και δι 6. Εδώ πάλι όταν κατέβουμε από το πα στο νι, το νι είμαι θα υποχρεωμένοι να το ονομάσουμε δι του πλαγίου Δευτέρου και να φτιάξουμε νέο τετράχορδο προς τα κάτω. Το ίδιο βέβαια, με 4, 20 και 6. Το λέω με φωνή. Πα, νι. Αλλά το νι αυτό το ονομάζω δι. Δι, γα, βου, πα, βου, γα, δι, πα. Έρχομαι στη βάση και αρχίζω τώρα την κανονική κλίμακα. Και όταν θα ανέβω στο άνω πα, το άνω πα θα το ονομάσω δι και θα προχωρήσω το οξύ τετράχορδο. Πα, βου, γα, δι, και ζω, νι, πα. Αυτό το πα το λέω δι. Δι και ζω, νι, πα, νι, ζω και δι.
Θα επαναλάβω λίγο από το ένα πα στο άλλο πα. Πα, βουγάδι και ζώνη πα, πανίζω και άλλη μία. Παβουγάδι και ζώνη πα, πανίζω και διγαβουπα. Τώρα κατεβαίνω προς τα κάτω. Αυτό το δι που σταμάτησα είναι η φωνή του νι. Δι, πα. Και αρχίζουμε τώρα την κανονική κλίμακα. Πα, βουγάδι και ζώνη πα, πανίζω και διγαβουπα. Το νι θα το ονομάσω δι. Διγαβουπα, βουγάδι, παβουγάδι και ζώνη πα. Το ξεπέρασμα πα, θα το ονομάσω δι το πα όταν θέλω να ανέβω ψηλά. Δι και ζω και δι, πανίζω και διγαβουπα. Αυτή είναι η κλίμαξ του Πλαγίου Δευτέρου.